Τσάρε της οικονομίας, ανορθωτή της χώρας, κορυφαίε των κορυφαίων, οικονομολόγε παγκοσμίου κύρους και βεληνικούς, πολιτικέ με το αλφα κεφαλαίο. Εσύ που τώρα με θωρείς ακίνητος, πες μου μια μπουρδα, σαν αυτές που λέει το άλλο στροπελέκι, ο πεταλωτής. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, στη χώρα μας η δημοκρατία λειτουργεί και λειτουργεί υποδειγματικά. Όλοι έχουν τους ρόλους τους. Κύριε Τσάρε, το πρώτο ζήτημα είναι οι ημερομηνίες του γάμου του πρίγκιπα της Αγγλίας. Το δεύτερο είναι πόσο αδίστακτος είστε. Ως προς το πρώτο ζήτημα που βάλατε, οι ημερομηνίες παραμένουν. Και κλείνοντας, θα θέλαμε να μας πείτε ένα ακόμη ψέμα, μία ακόμα μπαρούφα από αυτές που λέτε συνήθως στους χαχόλους Έλληνες. Η σαφής προτίμησή μας είναι οποιαδήποτε περαιτέρω παρεμβάσεις να έρχονται από την πλευρά των δαπανών και βέβαια μιλάμε για παρεμβάσεις διαρθρωτικού χαρακτήρα.